Πάμε. Πάμε. Εσύ τον έριξες. Πάμε. Ναι. Ναι, θα πάρω ρε. Ναι. Έλα, έβγα. Έλα Γιώργο και εσύ, θα φύγουμε σιγά σιγά. Βέβαια. Όταν γίνω στο τέτοια ηλικία, ο Νικόλας... Έλα Γιώργο και εσύ, πού είσαι? Ο Νικόλας πάει γυμνάσιο και απλάει από εκεί πέρα. Μην τρέξεις Αναστασάκο, μην τρέχεις. Περίμενε Αναστασάκο όλοι μαζί. Είδα ρε, είδα, συμπλακώσω, σου πω εγώ είδα φωτιές. Ναι. Πού είσαι ρε Γιώργο? Πού πας? Νικόλα, πού πας? Ξέχασες κάτι? Αν τις πέτρες μαμά. Το τσουβάλι που το έχεις. Ας παντόφλες σου. Πάρ' το χέρι σου. Πάρ' το χέρι σου, να παίρνει φωτογραφία. Έλα ρε. Ναι. Από εδώ πάμε, πού πάτε κάτω ρε παιδιά, από εδώ. Από εδώ είναι τα μάξι, το έχουμε εδώ πέρα, από εδώ πάμε. Από εδώ πάμε, από χύσωμα, τι πέτρες πάνε από κάτω. Εδώ έχει χύσωμα. Έλα από εδώ, Γεωργία. Από εδώ έλατε, Από εδώ που είναι ο Αναστασάκος, ανεβείτε πάνω εκεί. Σιγά σιγά. Ο Αναστασάκος που είναι? Νάτος. Εδώ ρε ο Αναστασάκος, πού πας? Δώστε Γιώργο. Έλα Γιώργο, γεια σου αγόρι μου, καλά είναι. Ωραία. Ωραία, Έγινε.
Προχωράμε σιγά σιγά. Νικόλα, έλα πάρ' και εμένα λίγο. Έλα πάρ' το χέρι σου από εκεί. Είναι βρεγμένα τα χέρια σου. Σκουπίσω από πού να σκοπιστείς. Έλα πάρε δεξιά, πάρε εδώ τα παρασκευή. Πάρε τη μηχανή εδώ, με βλέπεις που προχωράμε. Δεν πατάς τίποτα. Τραβάει εκεί τέτοιο. Μην πατάς εκείνο εκεί. Δεν πατάω. Το πάτησες. Τι είναι το κούτσικο. Εκεί το κούτσικο. Προχωρά. Εντάξει, όσο παίζει αυτό εκεί, εντάξει. Προχωρά. Μας βλέπεις. Νάτι κάβουρες! Νάτι Νικόλα! Άτσα. Πού ρε. Α, ναι. Έτσι πως τον Ρε ποτάμι. μεγάλη, εδώ, από εδώ. Παππού, έτσι πως τον ποτάμι μας χτυπεί το κεφάλι. Είναι σαν να γυρίσουμε στο νεκροταφείο και κάτσουμε κάτω. Θα πάμε ωραία. Αζουλακίες. Σήμερα το κεφάλι. Τι σήμερα το κεφάλι. Γιατί είμαστε σήμερα το κεφάλι. Αναστάση! Ψηλά το κεφάλι το έχουμε. Αυτό τι είναι? Δεν το έχουμε. Τι είναι αυτό? Από πιο μακριά λίγο, σε μάθε. Άρη! Αριδιά. Πιο μακριά λίγο να παίρνεις το μέρος του. Λοιπόν, αυτές τι είναι, αυτές είπαμε. Αριδιές! Όπο το βρήκαμε όλοι. Δεν υπάρχει κάτι. Σοβαρά ρε. Το θέμα ποιο ήτανε. Πήρα βίντεο. Για κάποιον να δείτε. Παππού, όλοι ξέρουν έτσι, ωραία. Σάκο, σ' άρεσε. Σήμερα έφτασα με την δουλειά κάτω. Ο Παντελής να την ήθελες να τα δείξω. Όχι από εκεί πέρα που ανέβηκα και τσούλησα κάτω. Κοίτα, εκεί πέρα που τσούλησα κάτω, ήθελες να τη δείξω από πάνω. Όχι από εκεί πέρα που τσούλησα κάτω. Όχι από το σκαλάκι, να κατεβείς το σκαλάκι. Θα αφήνεις από ψηλά. Καλά, θα αφήνεις και ψηλά. Δεν πάμε καλά. Έλα εδώ. Πάρ' το. Ξέχασα. Το σακάκο. Μάλιστα. Έλα εδώ εσύ. Μικρούλη, έλα εδώ στα καβούρια εσύ. Έλα τα καβούρια με εσένα. Έλατε. Εμείς θα τα πάρουμε τα καβούρια. Τι? Την απόχη την πήρες. Ναι, ναι.